Κάντε κλικ στην ενημέρωση. Είναι ένας μαύρος βράχος στο Αιγαίο με έκταση μόλις 76 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η ιδιαίτερη ομορφιά της όμως κόβει την ανάσα και προσελκύει όλο και περισσότερους επισκέπτες. Σαντορίνη, ο ομορφότερος νησιωτικός προορισμός στον κόσμο, όπως πρόσφατα ψηφίστηκε. Με τον οπερατέρ Σταύρο Αλεξανδράκη επισκεφτήκαμε το όμορφο νησί των Κυκλάδων που βρίσκεται πολύ κοντά στην Κρήτη. Το πρωί της περασμένης Τρίτης αναχωρήσαμε από το λιμάνι του Ηρακλείου, όχι με οποιοδήποτε πλοίο, αλλά με ένα από τα γρηγορότερα της Μεσογείου, το High Speed 5. Στην υπερσύγχρονη γέφυρα του High Speed μας υποδέχτηκε ο καπετάνιος του, Κώστας Δρίβας, ένας έμπειρος και ευγενής πλοίαρχος που κερδίζει το σεβασμό των γύρων του. Σας καλημερίζω και σας καλωσορίζω στο πλοίο, στο High Speed 5. Είναι ένα πλοίο το οποίο κατασκευάστηκε πριν 10 χρόνια περίπου στην Αυστραλία. Ένα σύγχρονο πλοίο. Θεωρώ ότι είναι από τα ταχύτερα πλοία που ταξιδεύουν στη Μεσόγειο. Έχω την τιμή, η εταιρεία Hellenic Seaways μου είχε εμπιστευτεί το πλοίο από το 2010. Ξεκινήσαμε πέρσι τη γραμμή αυτή. Ήρθαμε εκτάκτως, ας πούμε, δεν ήταν προγραμματισμένο από την αρχή του χρόνου να ξεκινήσουμε ταξίδια από Ηράκλειο προς Κυκλάδες. Εγώ ήμουνα 100% σίγουρος σε αυτό το τομέα, ας πούμε, ότι το πλοίο θα πετύχει από θέμα πληρότητας. Το στοίχημά μου ήταν, ας πούμε, να παρέχουμε, ας πούμε, τις ανάλογες υπηρεσίες και την ποιότητα του ταξιδίου, ώστε ο κόσμος να μην μένει μόνο στη μεταφορά, αλλά να φύγει και ευχαριστημένος από το πλοίο και με καλές εντυπώσεις. Και αυτό έχει να κάνει με την εξυπηρέτηση του πληρώματος, με το ταξίδεμα του πλοίου να μην ταλαιπωρείται και όσο γίνεται συνεπής στα ωράριά μας, ώστε να μένει ο επιβάτης ευχαριστημένος. Ένα στοίχημα που, όπως φαίνεται, κερδίθηκε καθώς ο κόσμος αγκάλιασε το πλοίο. Μάλιστα, η έκπληξη των επιβατών είναι μεγάλη όταν πάνε να κλείσουν θέση και διαπιστώνουν ότι μπορούν να βάλουν στο high speed και το αυτοκίνητό τους. Το πλοίο αυτό μπορεί να μεταφέρει 809 επιβάτες περίπου. Έχει τη δυνατότητα μεταφοράς 155 γιοταχή. Έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει και κάποια λεωφορεία, 4 λεωφορεία. Όση ώρα μείναμε στη γέφυρα, ο πρώτος μηχανικός δεν πήρε τα μάτια του από τα monitor που δείχνουν όλες τις λειτουργίες του βαποριού. Από εδώ βλέπουμε τα πάντα, είναι ο εγκέφαλος του πλοίου. Μηχανές, ηλεκτρομηχανές, τα πάντα. Δηλαδή ότι έχει σχέση με το λειτουργικό μέρος του πλοίου. Το πλοίο αποτελείται από 4 κύριες μηχανές Caterpillar, από 7.200 kW κάθε μία και 4 ηλεκτρομηχανές πάλι Caterpillar. Η κίνηση πίσω γίνεται με waterjet, υδροφυσιτήρες. Το ταξίδι ήταν γρήγορο, άνετο και ευχάριστο. Οι 2 ώρες κύλησαν σαν νερό και πριν καλά το καταλάβουμε, είχαμε φτάσει στη Σαντορίνη. Και μπορεί σε άλλα νησιά των Κυκλάδων η κίνηση να έχει αρχίσει να σπάει, δεν συμβαίνει το ίδιο όμως εδώ, που και για το Σεπτέμβριο είναι όλα κλεισμένα. Θα είναι μακρά η τουριστική περίοδος και φέτος και μάλιστα φαίνεται ότι ο Οκτώβρης θα είναι ένας πολύ καλός μήνας, δεν λέω για το Σεπτέμβριο που είναι γεμάτη Σαντορίνη, αλλά για τον Οκτώβρη και νομίζω ότι θα έχουμε περισσότερο κόσμο από κάθε άλλη φορά και τον Νοέμβρη. Και περιμένουμε και γύρω στις 20-25 Ασιάτες μέσα στο χειμώνα. Μέχρι να τελειώσει η φετινή τουριστική περίοδος, που εδώ κρατάει πολύ περισσότερο, από τη Σαντορίνη θα έχουν περάσει 2 εκατομμύρια επισκέπτες. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι ψηφίστηκε ως το καλύτερο νησί στον κόσμο. Φυσικά από την τριάδα σε ευρωπαϊκό επίπεδο δεν θα μπορούσε να λείπει η Κρήτη, που έρχεται δεύτερη, με τη Μύκονο να ακολουθεί. Ξεπέρασε τα όρια της η Σαντορίνη. Αυτή είναι η άποψή μου και τα στοιχεία άλλωστε αυτό δείχνουν. Ήταν μια χρονιά με αύξηση σημαντική του τουριστικού ρεύματος. Βέβαια το ζητούμενο για μας δεν είναι τα αριθμητικά αποτελέσματα, αλλά τα ποιοτικά αποτελέσματα.
Ο Γιώργος Σπυριδάκης είναι από το Ηράκλειο, εργάζεται όμως στη Σαντορίνη πολλά χρόνια. Τον συναντήσαμε στο Volcano View, το ξενοδοχείο που είναι διευθυντής. Και δεν χρειάζεται να σας πούμε από πού πήρε το όνομά του. Είναι λοιπόν ένα πανέμορφο μέρος με μια καταπληκτική θέα που βλέπουμε πίσω μας. Ο κόσμος παντού το έχει αγκαλιάσει και χρόνο με το χρόνο γίνεται πιο αναγνωρίσιμο, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγάλη εισρωή πελατών, τουριστών στο νησί μας. Η Σαντορίνη λοιπόν είναι ένας προορισμός πολύ κοντά στην Κρήτη. Ανέκαθεν θυμάμαι επικοινωνούσε το πελατολόγιο της Κρήτης με τη Σαντορίνη και αρκετός κόσμος ερχόταν από την Κρήτη στη Σαντορίνη. Με τα ταχύπλα που υπάρχουν τώρα η διαδρομή καλύπτεται μέσα σε 2 ώρες, οπότε είναι πολύ εύκολο κάποιος να οργανώσει ένα διήμερο ή ακόμα και μονοήμερο ταξίδι στη Σαντορίνη, που αξίζει πάντα τον κόπο να τη δει κάποιος. Το απόγευμα μας βρήκε στην Ία, εκεί όπου με εκατοντάδες άλλους επισκέπτες θαυμάσαμε το ξακουστόλιο βασίλεμα. Μάλιστα είναι τόσος πολύς ο κόσμος που μετά τη δύση του ήλιου στα σοκάκια της Ίας κυριολεκτικά δεν πέφτει καρφίτσα. Η Σαντορίνη προσελκύει και γαμήλιο τουρισμό. Δεν είναι τυχαίο ότι μέσα σε ένα απόγευμα συναντήσαμε 5 νύφες. Τόσο μικρό αλλά τόσο ξεχωριστό. Ένας κοντινός στην Κρήτη προορισμός που αξίζει να επισκεφθείτε. Σαντορίνη, το νησί που όποιος το αγάπησε για πάντα.